Η παραλία του Στεφάνου ή παραλία Σεϊτάν Λιμάνια στα Χανιά της Κρήτης είναι ένας από τους 3 όρμους που δημιουργεί η θάλασσα στην περιοχή του ακρωτηρίου. Η ονομασία είναι τουρκικής προέλευσης από την περίοδο της τουρκοκρατίας στο νησί και σημαίνει διαβολικός, διαβολικά καταραμένα λιμάνια. Ο χαρακτηρισμός αυτός οφείλεται στην επικινδυνότητα των κυματισμών στην περιοχή. Η τοποθεσία αναφέρεται και ως Άγιος Ραφαήλ από την εκκλησία που εντοπίζεται στο σημείο που αρχίζει το φαράγγι, καθώς και ως Άγιος Σπυρίδωνας από το παλιό εκκλησάκι που είναι κτισμένο εκεί μέσα στο βράχο. Η παραλία έχει χαλίκι και άμμο και λόγω του δύσβατου σημείου στο οποίο βρίσκεται, τα τελευταία μόλις χρόνια έχει γίνει ευρέως γνωστός και δημοφιλής προορισμός.